πόσο ενοχλητικό είναι το Ευαγγέλιό του για τη συνείδησή μας. Ήταν προκλητικό και προβληματικό το Ευαγγέλιο για όλες τις εποχές μέσα στην ιστορία των ανθρώπων. Πολύ περισσότερο για την εποχή μας. Γιατί ακούστε τα παράδοξα, ας επαναλάβουμε τα παράδοξα που διαβάσαμε στο σημερινό Ευαγγελικό Ανάγνωσμα. Άκουσον, τι είπε σήμερα ο Χριστός. Και όπως θέλετε να κάνουν και να συμπεριφέρονται απέναντί σας οι άνθρωποι, έτσι και εσείς να συμπεριφέρεστε απέναντι σε αυτούς. Και αν αγαπάτε μόνο αυτούς που σας αγαπούν, ποια χάρη του Θεού σας αξίζει. Γιατί και οι αμαρτωλοί αγαπούν εκείνους που τους αγαπούν. Και αν κάνετε το καλό μόνο σε εκείνους που σας ευεργετούν, ποια ανταμοιβή εκ μέρους του Θεού περιμένετε. Γιατί και οι αμαρτωλοί το ίδιο κάνουν. Και αν δανείζετε μόνο σε εκείνους από τους οποίους περιμένετε να πάρετε πίσω τα χρονικά, ποια χάρη περιμένετε από το Θεό και σας αρμόζει. Γιατί και οι αμαρτωλοί δανείζουν τους αμαρτωλούς για να λάβουν από αυτούς αργότερα όμοιες εξυπηρετήσεις. Αλλά εσείς να αγαπάτε τους εχθρούς σας. Να ευεργετείτε και να δανείσετε χωρίς οπωσδήποτε να αποβλέπετε σε κάποια καταχώρηση. Και τότε θα είστε εσείς στη Βασιλεία του Θεού, παιδιά του Θεού του υψίστου. Γιατί και αυτός ο Θεός είναι αγαθός και ευεργέτης και προς αυτούς ακόμη που είναι αχάριστοι και πονηροί. Να είστε λοιπόν έσπλαχνοι στους γύρω σας ανθρώπους, όπως και ο Πατέρας σας ο Θεός είναι έσπλαχνος σε όλους. Και μην κατακρίνετε, συνεχίζει, και δεν θα κατακριθείτε. Μην καταδικάζετε το διπλανό σας, για να μην καταδικαστείτε κι εσείς. Συγχωρείτε τους άλλους και θα συγχωρηθείτε. Δίνετε με προθυμία σε εκείνους που έχουν ανάγκη και τότε θα δοθεί και σε εσάς εκ μέρους του Θεού. Γιατί με το μέτρο και τη διάθεση που προσφέρετε τις ευεργεσίες σας στους άλλους, με το ίδιο μέτρο θα αποδοθεί και σε εσάς από τον ίδιο τον Θεό. Να αγαπάτε και να συγχωρείτε. Θα έλεγε κανείς ότι ζούμε σε άλλο πλανήτη. Ήρθε το Ευαγγέλιο από άλλο κόσμο. Η απάντηση είναι πως ναι. Η Εκκλησία είναι τον κόσμο τούτο, αλλά δεν είναι τον κόσμο τούτο. Ο Χριστός ήρθε στον κόσμο όχι για να κάνει τη γη ακόμα περισσότερο γη. Ο Χριστός ήρθε στον κόσμο για να κάνει τη γη ουρανό και ακόμα περισσότερο ουρανό. Να αγαπάτε και να συγχωρείτε. Αλλά πώς μπορεί αυτό να συμβεί και πώς μπορεί αυτό να το ζήσεις σε μια εποχή που και μέσα στις ίδιες τις οικογένειες ζούμε τη βία και το φωνικό. Σε εποχές που η ενδοοικογενειακή βία μοιάζει να έχει φτάσει σε τέτοια επίπεδα όπως ποτέ άλλοτε στην ιστορία των ανθρώπων. Να αγαπάτε και να συγχωρείτε. Αλλά πώς θα γίνει αυτό, όταν τα παιδιά μας, στα σχολιά τους, στους ναούς της παιδείας, όχι απλώς τσακώνονται και λογομαχούν, αλλά φτάνουν σε ακρότατες περιπτώσεις βίας, καθημερινά τα ακούμε και τα μαθαίνουμε, μόλις και χτες προχτές. Να αγαπάτε και να συγχωρείτε, αλλά πώς θα γίνει αυτό, σε έναν κόσμο που δολοφονούνται οι άνθρωποι μόνο και μόνο επειδή ανήκουν σε μια άλλη ποδοσφαιρική ομάδα. Από πού ήρθε λοιπόν τούτο το Ευαγγέλιο και τι ακριβώς θέλει να καταδείξει και πόσο εύκολο μπορεί να γίνουν όλα αυτά στη ζωή των ανθρώπων. Η απάντηση είναι πολύ δύσκολη. Έως και κοντά στο αγαθό. Τότε λοιπόν σκέφτομαι πως όλοι οι αθλητές δεν έχουν γίνει
παγκόσμιοι πρωταθλητές οι Ολυμπιονίκες. Αλλά δεν σταματούν να αγωνίζονται, δεν σταματούν να αθλούνται, ακόμα και στα γυμναστήρια της γειτονιάς τους. Γιατί ξέρουν ότι ακόμα πιο σημαντικό από το να γίνουν παγκόσμιοι πρωταθλητές οι Ολυμπιονίκες είναι το να συνεχίσουν να αθλούνται, να γυμνάζονται και να αγωνίζονται. Έτσι λοιπόν και ο άνθρωπος που αγωνίζεται στους πνευματικούς αγώνες ξέρει πολύ καλά ότι το κατόρθωμα της αγιότητος δεν είναι εύκολο. Αλλά παρόλα αυτά θέλει να συνεχίσει να αγωνίζεται. Ξέρει ότι το λιμάνι είναι η αγιότητα. Το λιμάνι είναι η τελειότητα. Ακόμα κι αν θα χρειαστεί να αποπιάσει πολύ περισσότερο, να δώσει υδρότα, να δώσει αίμα, ακόμα κι αν αξιωθεί αυτού του τέλους στο τέλος της ίδιας της ζωής του. Και πώς θα γίνει αυτό? Η Εκκλησία μας το λέει πάρα πολύ συγκεκριμένα. Αυτά όλα που ακούμε στην Εκκλησία για την αγάπη, για τη συγχώρεση, δεν είναι ιδεούλες, δεν είναι συναισθήματα. Όλα αυτά είναι πρόσωπο. Ένα συγκεκριμένο πρόσωπο. Που όλα αυτά όχι μόνο τα δίδαξε, όπως για παράδειγμα στην εκπληκτόρους ομιλία, αλλά κυρίως και πρωτίστως τα βίωσε. Και γι' αυτό ακριβώς μας τα παρέδωσε. Και γι' αυτό ακριβώς μπορεί να τα ζητάει από εμάς. Το πρόσωπο αυτό είναι ο Χριστός, ο οποίος δεν μίλησε μόνο για την αγάπη, αλλά έφτασε στο σταυρό, στο θάνατο, στο μαρτύριο για την αγάπη προς τους ανθρώπους. Ο οποίος δεν μας είπε μόνο να συγχωρούμε, αλλά είπε και την ανήκοχη εκείνη φράση «Πάτερ άφης αυτής, ου καρύδας την πλήρωση». Και την είπε τη φράση αυτή την ώρα που ήταν καρφωμένος στο σταυρό του μαρτυρίου, στο σταυρό της εσχήνης, που από τότε είναι για μας ο σταυρός της σωτηρίας, της ελπίδας και της δύναμης. Υπάρχει μια φράση μέσα στην παράδοση της Εκκλησίας μας, που λέει ότι ο χριστιανός αγωνίζεται να αποκτήσει χριστομήνικη ζωή, δηλαδή γίνει Χριστός, ένας μικρός Χριστός, ένας Χριστός της γειτονιάς, ένας Χριστός της καθημερινότητας, να μεταφέρει αυτή τη χριστομήνικη πραγματικότητα στη δική του καθημερινή βιωτή. Να τολιάσει τη ζωή του λιγότερο ή περισσότερο, όσο μπορεί, όσο αντέχει, όσο αγωνίζεται, με όλα αυτά τα μεγάλα, τα σπουδαία διδάγματα του Ευαγγελίου, όλα εκείνα για τα οποία μίλησε ο Χριστός, όλα εκείνα για τα οποία έζησε και έπαθε ο Χριστός. Μέσα στις ακολουθίες της Εκκλησίας μας μαθαίνουμε να αγαπούμε τον Θεό, αλλά να αγαπούμε και τον συνάνθρωπο, υπέρ των ισούτων και αγαπώνων ημάς, προσευχόμαστε στη Θεία Λειτουργία. Σε λίγο, καθώς θα πούμε με το Άγιο Πρωτήριο να καλέσουμε τον πιστό λαό του Θεού να κοινωνήσει το σώμα και το αίμα του Χριστού μας, θα πούμε με τα φόβου του Θεού, πίστεως και αγάπης προσέχει. Γιατί χωρίς την αγάπη δεν υπάρχει πίστη. Χωρίς την αγάπη δεν μπορείς προς τον συνάνθρωπο, δεν μπορείς να προσεγγίσεις ούτε και αυτόν τον ίδιο τον Θεό. Και αυτά όλα, κι άλλη μια φορά να το πούμε και στο υπογραμμίσουμε. Δεν είναι λόγια που απλά και μόνο συνεπέρνουν την καρδιά μας, αλλά είναι κυρίως πράξη που βυσίδαμε στη ζωή του Χριστού, αλλά και στη ζωή των Αγίων. Των Αγίων Μαρτύρων της Εκκλησίας μας, των οσίων της Εκκλησίας μας, αυτών που καθημερινά μέσα στο ερωτολόγιο ερωτάζουν, οι οποίοι αποτελούν εκείνους τα μεγαλύτερα αδέρφια μας που μας φανερώνουν τον δρόμο της συγχωρητικότητας και της αγάπης, τον δρόμο που οδηγεί στην αγιότητα, τον δρόμο που οδηγεί προς την τελειότητα. Αλήθεια, πώς μπορούμε να αγαπήσουμε εκείνους που δεν μας αγαπούν, όταν δυσκολευόμαστε να αγαπήσουμε ακόμα και εκείνους που μας αγαπούν. Πώς μπορούμε να συγχωρήσουμε όταν μέσα στην καρδιά μας υπάρχει όλη αυτή η αλαζονία, το πνεύμα του φωνηρού, το πνεύμα όχι του Χριστού, αλλά ενός κόσμου ο οποίος αντιμάχεται ο ένας τον άλλον. Ενός κόσμου που δεν ξέρει να διαβάσει το Ευαγγέλιο. Κυρίως και πρωτίστως δεν ξέρει, αλλά δεν θέλει να ζήσει το Ευαγγέλιο. Αλλά παρόλα αυτά η Εκκλησία σήμερα την Κυριακή και κάθε Κυριακή και κάθε φορά που θα τελούνται τη Θεία Λειτουργία
θέλει να μας πει ότι μπορούμε να γίνουμε πολίτες ενός άλλου κόσμου, μιας άλλης ποιοτής. Όσο μπορεί ο καθένας, όσο αντέχει ο καθένας και όσο μπορεί να προσπαθήσει ο καθένας. Να ξεκινήσουμε από τους κοντινούς μας ανθρώπους, από το σπίτι μας, την οικογένειά μας. Να μάθουμε να αγαπούμε και να δείχνουμε ότι αγαπούμε. Να μάθουμε να συγχωρούμε και να λέμε αυτή την περίφημη λέξη συγγνώμη. Μια λέξη την οποία έχει πληρώσει πολύ ακριβά η ανθρωπότητα μέσα στην ιστορία. Να μάθουμε ότι τα πράγματα αλλάζουν όταν αλλάζουμε εμείς. Να μάθουμε ότι ο κόσμος μεταμορφώνεται όταν μεταμορφώνεται ο καθένας από εμάς. Να μάθουμε ότι στα αλήθεια το Ευαγγέλιο γράφτηκε το καιρό εκείνο, αλλά απευθύνεται σε κάθε καιρό. Ιδιαίτερα στη μεταμοντέρνα εποχή μας, που μοιάζει να το ξεχνάμε, αλλά ακριβώς επειδή έχουμε ξεχάσει το Ευαγγέλιο, και αυτό ακριβώς είναι ακόμα πιο επιτακτική η ανάγκη να το ξαναθυμηθούμε και κυρίως να το ζήσουμε. Λέει ο Απόστολος των Εθνών Παύλος, «Ζω δε και επί εγώ, ζει δε εν εμή Χριστός», δηλαδή δεν ζω πια εγώ, ζει μέσα μου ο Χριστός. Και ένας μεγάλος Άγιος του 20ου αιώνα, ο Άγιος Σοφρόνιος, ο ιδρυτής της Ιεράς Μονής του Τιμίου Προδρόμου στο Έσσεξ της Αγγλίας, έλεγε: «Βλέπω μέσα μου και βλέπω παντού τον Χριστό». Ο άνθρωπος ο οποίος μπορεί να το επαναλάβει αυτό, με σαφήνεια, με επίγνωση, με αυτοκριτική, με ταπείνωση, με μετάνοια. Ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να αγωνιστεί, να ομοιάσει όσο περισσότερο γίνεται στον Χριστό. Ο άνθρωπος αυτός μπορεί να έχει ελπίδα ότι όντως αλλάζει και μεταμορφώνει τον κόσμο, γιατί αλλάζει και μεταμορφώνει ο ίδιος τον εαυτό. Και πάλι, ο λόγος του Ευαγγελίου, ο λόγος του Χριστού, θα είναι καθοριστικός και οριακός για τη ζωή της. Όπως θέλετε να συμπεριφέρονται απέναντί σας οι άλλοι άνθρωποι, έτσι κι εσείς να πράτετε και να συμπεριφέρεστε προς αυτούς. Δίνετε με προθυμία σε όλους, σε εκείνους που έχουν ανάγκη, και θα δοθεί σε εσάς εκ μέρους του Θεού, όχι μόνο υλικά πράγματα. Διότι με το μέτρο και τη διάθεση που προσφέρετε την ευεργεσία σας, την αγάπη σας και τη συγχωρητικότητά σας στους άλλους, με το ίδιο μέτρο θα ανταποδοθεί και σε εσάς από τον ίδιο